Θα το ανοίξω. Δείτε τι έχουμε κάνει. Αριστούργημα. Τέλειος. Πιο τέλειος δεν υπάρχει. Τέλειος. Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε στο Melody of Taste του Ταλμπίνα, το πελοπίδα κοτέτσι του τη Λίζα, την οποία θα τη δείτε αργότερα και βεβαίως ο οπερατέρ, και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας. Καταρχήν, καλό καλοκαίρι όποιος έχει εγγονάκια και παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο, σταματήσαμε επιτέλους, έχει μια ησυχία η οποία είναι θησαυρός. Λοιπόν, και τι να προτείνω σήμερα. Σας έχω υποσχεθεί μελιτζανοκεφτέδες, αλλιώτικους όμως, έχω εγώ στο κανάλι, θα έχετε διάφορες βερσιόν. Σήμερα θα φτιάξουμε μία συνταγή η οποία έχει να κάνει με μελιτζάνες ψητές. Ψητές όταν λέμε προτιγανισμένες. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Φύγαμε. Λοιπόν, ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς πάνω κάτω στον αέρα και πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 μελιτζάνες μεγάλες φλάσκες, ένα μεγάλο κόκκινο κρεμμύδι, 4 σκελίδες σκόρδο, ένα ματσάκι μαϊντανό, 2 αυγά, ένα φλιτζάνι τριμμένη παρμεζάνα ή όποιο θέλετε σκληρό τυρί, 3 φλιτζάνια γκαλέτα ή τριμμένη φρυγανιά, 120 γραμμάρια κασέρι, λίγο μπούκοβο, λίγο αλάτι, λίγο μαύρο πιπέρι και λίγο λαδάκι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε πρέπει να προετοιμάσουμε τις μελιτζάνες μας. Λοιπόν, πήρα ένα πίλερ, θα καθαρίσω όχι ολόκληρη μελιτζάνα, θέλω να έχει φλούδα, αλλά όχι παντού, οπότε κάνω αυτό. Με αυτό το τρόπο είδατε πώς το έκανα, έχουμε και φλούδα, το ίδιο κάνω και με τη δεύτερη μελιτζάνα. Έχουμε καθαρίσει. Λοιπόν, αφού βγάλαμε μερικώς την φλίδα, πρέπει τώρα να κόψουμε τις μελιτζάνες μας μικρούς κύβους. Κόβω στα 2. Κόβω στα 2. Και κάνουμε κύβους. Περίπου τέτοιους κύβους, έτσι. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω και μετά συνεχίζουμε μαζί. Λοιπόν, βάλαμε να ζεσταίνεται το βαθύ τηγάνι.
βάζουμε μέσα 2 κουταλιές καλές λάδι. Αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζουμε μέσα το κρεμμύδι. Σοτάρουμε λίγο το κρεμμύδι. Όχι πολύ. Ανακατεύουμε βέβαια, είμαστε από πάνω. Μετά από 2 λεπτά βάζω και το σκόρδο για μερικά δευτερόλεπτα. Μην αφήνετε το σκόρδο πάρα πολύ γιατί θα καεί και θα αλλάξει η γεύση του, θα πικρίζει και εμείς δεν θέλουμε να πικρίζει. Δηλαδή μετά από 30 δευτερόλεπτα είναι εντάξει να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Και όπως λέει ο περατέρ, για να καταλάβετε ότι πρέπει να προσθέσετε τα υπόλοιπα υλικά είναι όταν θα έχετε έντονο άρωμα από το σκόρδο που είναι εκεί. Ή θα πρέπει να προσθέσετε κάποιο υγρό στοιχείο ή το επόμενο υλικό. Σε εμάς το επόμενο υλικό είναι οι μελιτζάνες που έχουμε κόψει καρεδάκια. Δεν έχουμε ξεπικρίσει τις μελιτζάνες για να έχουμε πολύ πιο έντονη γεύση της μελιτζάνας, γιατί φτιάχνουμε μελιτζανοκεφτέδες. Εσείς αν ξέρετε ότι αυτό που οι μελιτζάνες σας πικρίζουν, ξεπικρίστε το. Λοιπόν, και ανακατεύουμε και το μαγειρεύουμε μέχρι να μαλακώσει. Λοιπόν, βλέπουμε, αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε άλλο ένα κουτάλι λάδι. Ωραία. Γιατί η μελιτζάνα πίνει λάδι, το ξέρουμε πολύ καλά, αλλά μην το κάνουμε και πάρα πολύ λιπαρό. Το κλείνω. Ανακατεύουμε, βλέπετε πόσο έχουν κάτσει. Λοιπόν, είμαστε από πάνω εννοείται, δεν θα το αφήσετε, βλέπετε ότι αρχίζει, είναι σχεδόν έτοιμο, σχεδόν μαγειρεμένο, δηλαδή βλέπετε και έχει αλλάξει και χρώμα, έχει μικρύνει αρκετά και ο χαρακτηριστικός ήχος, δηλαδή ότι, λοιπόν, άλλα 2 λεπτά και είμαστε εντάξει. Λοιπόν, είναι έτοιμο, κλείνουμε τη κουζίνα. Θυμόμαστε ότι ο φούρνος μας είναι αναμένος στους 200 βαθμούς, στον αέρα, περιμένει. Λοιπόν, και όπως είναι, έχουμε βάλει ένα πιάτο με χαρτί κουζίνας και βάζουμε πάνω στο χαρτί να απορροφήσει το λάδι, αν και δεν έχουμε πολύ, βλέπετε πώς είναι, σχεδόν στεγνό το τηγάνι. Και αφήνουμε λίγο να κρυώσει, να τραβήξει λίγο το λάδι που δεν χρειαζόμαστε. Λοιπόν, αφού έχουν κρυώσει ελαφρά οι μελιτζάνες μας και έχουν απορροφήσει τα λάδια, το χαρτί κτλ, το βάζουμε σε ένα μπολ ανάμιξης. Βάζουμε μέσα 2 αυγά, τα αυγά είναι πλυμμένα.
Τα χτυπάμε ελαφρώς, τα ανακατεύουμε. Ωραία. Και βάζουμε μέσα στις μελιτζάνες μας. Επίσης, βάζουμε μέσα ένα φλιτζάνι όχι γεμάτο παρμεζάνα ή οποιοδήποτε σκληρό τυρί σας αρέσει. Βάζουμε λίγο μπούκοβο, λίγο μαύρο πιπέρι. Το αλάτι θα βάλουμε αργότερα. Βάζουμε ψιλοκομμένο μαϊντανό. Ανακατεύω λίγο. Αρχίζω και προσθέτω την καλέτα ή τη φρυγανιά, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ανακατεύουμε και θα καταλάβουμε από τη σύσταση πού θα σταματήσουμε. Δηλαδή, ουσιαστικά πρέπει να πλάθονται καλά και να μπορέσουμε να σχηματίσουμε μπαλάκια. Ούτε πάρα πολύ στεγνό, αλλά ούτε και πάρα πολύ νερουλό. Λοιπόν, βάζω κι άλλο. Εδώ έχω 3 φλιτζάνια. Δεν θα το πάρει, το μοιράζομαι στα 2 βασικά. Το μισό θα μπει μέσα στο μείγμα και το άλλο μισό είναι για επικάλυψη. Γι' αυτό λέγονται τραγανοί μελιτζανοκεφτέδες. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλω λίγο αλάτι. Εδώ έχω ένα κουταλάκι του γλυκού, δεν θα το βάλω όλο, μισό προς το παρόν. Βέβαια δεν έχουμε βάλει πουθενά αλάτι, ούτε έχουμε αλατίσει τις μελιτζάνες μας. Αλλά δεν χρειάζεται να το σκεπάζουμε. Έχουμε βάλει βέβαια την παρμεζάνα που έχει το αλάτι της. Θα δοκιμάσουμε. Βλέπετε ήδη η σύστασή του είναι σωστή. Αν θα βάλουμε δηλαδή περισσότερη φρυγανιά, θα είναι πάρα πολύ στεγνό και δεν το θέλουμε. Δοκιμάζουμε το αλάτι μας. Θέλει λιγάκι, πολύ λίγο. Εκεί, πιπέρι είναι αρκετό, το μπούκοβο κάνει τη δουλειά του, τελείωσε. Οπότε αυτό που σας έχω πει πολλές φορές, ότι όταν σας γράφουν ένα κουταλάκι του γλυκού, αλάτι και ούτω κάθε εξής. Λοιπόν, ο καθένας κρίνει πόσο αλμυρό ή πόσο πικάντικο του αρέσει να είναι το φαγητό του. Και από εκεί θα αποφασίζει. Λοιπόν, μη βάλετε, αν δεν σας αρέσει, επειδή είπα εγώ ένα κουτάλι, δεν σημαίνει ότι πρέπει να βάλετε ένα κουτάλι, ενδεικτικά είναι όλα. Λοιπόν, έτοιμο το μείγμα μας και αυτό που έχει μείνει να πλάσουμε τους κεφτέδες μας. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα ρηχό πιάτο, μέσα στο ρηχό πιάτο θα βάλουμε λίγη φρυγανιά. Με ένα δοσομετρητή μετράμε, δηλαδή περίπου τόσο. Και αν θέλετε να τα κάνετε μεγαλύτερα, κάντε μεγαλύτερα. Εγώ δεν θα κάνω μεγαλύτερα. Λοιπόν, μέσα φτιάχνουμε μία λακκουδίτσα, βάζουμε ένα κομματάκι κασέρι μέσα. Κλείνουμε, κάνουμε μία μπαλίτσα, μην την πατικώνουμε πάρα πολύ για να μείνει αφράτη. Λοιπόν, περνάμε από φρυγανιά, με αυτό το τρόπο, έτσι, παίρνουμε στο χέρι και βάζουμε όπως είναι. Μετά θα σας δείξω τι θα κάνουμε και συνεχίζω εγώ. Λοιπόν, δεν είναι κάτι δύσκολο, έτσι, όλοι ξέρουμε να κάνουμε τα κεφτεδάκια. Απλά να κλείνουμε καλά το κασέρι μέσα. Αντί για κασέρι μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε τυρί, αλλά θα τα πούμε και όταν θα κάτσουμε να το αναλύσουμε.
Συνεχίζω εγώ. Βλέπετε ότι δεν τα πατάω πάρα πολύ, όπως σας είχα δείξει τους κεφτέδες, τους κολοκυθοκεφτέδες που ήταν πολύ αφράτοι. Και αν σας αρέσει πολύ το τυρί, θα βάλετε 2 κυβάκια τέτοια. Βλέπετε ότι δεν τα πατικώνω τίποτα. Βάζω. Και αυτό που θέλω να δείξω, ότι δεν έχει καθόλου λάδι στα χέρια μου, βλέπετε. Είναι έτοιμα, έτσι. Λοιπόν, μας βγήκανε 20 κομμάτια και τώρα τι κάνουμε, όπως είναι μπαλίτσα, λίγο το πατικώνουμε, λίγο ελαφρώς από πάνω, να τις κάνουμε λιγάκι πιο επίπεδους μελιτζανοκεφτέδες και μπαίνουν στο φούρνο και βάζουμε στο προθερμασμένο στους 200 βαθμούς φούρνο, στον αέρα, στο μεσαίο ράφι, 20 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 20 λεπτά, κλείνουμε και τα βγάζουμε. Καταπληκτική. Μεταφέρουμε εδώ και θα τα κατεβάσουμε λιγάκι πάνω στη σχάρα, όπως το κάνω κάθε φορά, για να κρυώσουν. Και για να καταλάβετε ότι έχουν ψηθεί, θα κοιτάξετε το κάτω μέρος. Βλέπετε ότι έχει πάρει χρώμα. Άλλωστε είναι μαγειρεμένο και το μόνο που ήθελε να δεθούν οι γεύσεις και να κάνει μία ωραία κρούστα γύρω-γύρω. Αυτό. Και σε λίγο θα τους δοκιμάσουμε. Και τώρα να το βάλουμε σε μία πιατέλα. Να δώσουμε στον οπερατέρ να το δοκιμάσει. Να μας πει τη γνώμη του. Σε μένα θα μου πει και θα σας κάνει μετάφραση. Λοιπόν, μυρίζουν πάρα πολύ όμορφα. Και τώρα θα το σπάσουμε, θα το ανοίξω. Δείτε τι έχουμε κάνει. Αριστούργημα. Λοιπόν, θα το δώσω στο οπερατέρ να το φάει, να μας πει, και το άλλο θα το φάω εγώ. Λοιπόν, αφού πήρα την έγκριση από τον οπερατέρ, είπε θα δοκιμάσω κι εγώ. Λοιπόν, το έφαγε και το δεύτερο μισό. Λοιπόν, δείτε τι έχουμε κάνει. Τρώω. Τέλειος. Πιο τέλειος δεν υπάρχει. Τέλειος. Αριστούργημα. Φτιάξτε το και γράψτε μου. Και
Και πάμε τώρα να τον αναλύσουμε, να μιλήσουμε τι και πώς. Οπότε δεν τελειώνουμε εδώ, η συνταγή τελείωσε, εμείς συνεχίζουμε. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα για να το συζητήσουμε. Τώρα τι να συζητάμε, αν θα το είχατε δοκιμάσει, δεν θα συζητάγατε, θα τα τρώγατε. Λοιπόν, το μισά έχουμε φάει όπως βλέπετε, έτσι. Καλά, περιττό να πω ότι ο Περατέρ μου είπε πολλά κομπλιμό, του άρεσε πάρα πολύ και λέει ότι είναι απίθανη η γεύση, ισορροπημένη πάρα πολύ, πολύ νόστιμη και υγιεινή, κυρίως. Τώρα, τι θα κάναμε τέλος πάντων. Αυτό που θα έκανα εγώ προσωπικά και το συνιστώ και σε εσάς, φτιάξτε το μία φορά έτσι όπως το έχω φτιάξει εγώ και τη δεύτερη φορά έτσι όπως σας τα λέω. Τις μελιτζάνες θα τις είχα κόψει ακόμα πιο ψηλά. Εντάξει, θα μου πεις, Αλμπίνα, παιχνίδια θα παίζουμε, τζίκι. Λοιπόν, εντάξει, άμα δεν θέλετε και έτσι είναι πάρα πολύ ωραία, δεν το συζητώ. Απλά το μέγεθος παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, δηλαδή όσο πιο ψιλοκομμένο τόσο καλύτερο από τη μία. Από την άλλη όμως, αν θα είναι πάρα πολύ ψηλά, θα πιει περισσότερο λάδι, ενώ έτσι δεν είχε καθόλου, δηλαδή είναι στεγνή, εντελώς στεγνή, βλέπετε. Δεν μένει τίποτα στα χέρια, απολύτως τίποτα, πόσο μάλλον και όταν το ανοίγουμε δηλαδή, είναι μία γεύση, τι να σας πω, ούτε σε λιγώνει γιατί έχει πολλά λάδια, αλλά ούτε και στεγνό, πάρα πολύ σημαντικό ότι δεν είναι στεγνή. Οπότε, όταν φτιάχνετε και βάζετε τη φρυγανιά, θα τη βάζετε σταδιακά, κουτάλι, μην το βάζετε, επειδή λέω εγώ ότι θα χρειαστούμε 3 φλιτζάνια γκαλέτα, τέλος πάντων, τριμμένη φρυγανιά, αυτό δεν σημαίνει ότι θα το βάλετε όλα, έτσι και θα το βάλετε όλα, έχετε χάσει τη συνταγή, δηλαδή την έχετε χαλάσει. Λοιπόν, αυτό που θα έκανα, μάλλον σας το συνιστώ, να βρείτε καλές μελιτζάνες και μη τις ξεπικρίσετε σε καμία περίπτωση. Γιατί? Εάν θα τις ξεπικρίσετε και θα τις στύψετε μετά, θα ρουφήξει λάδι, γιατί είναι σαν το σφουγγάρι, έτσι. Και θα χάσει την γεύση εντελώς. Θα βρείτε μελιτζάνα η οποία είναι χωρίς σπόρους, είναι τέτοια εποχή, είναι η εποχή της, οπότε θα βρείτε. Δηλαδή αρχίζει και η μελιτζάνα να βγάζει σπόρους και τα λοιπά, όταν περνάει η σεζόν, κάπου το Σεπτέμβριο και τα λοιπά, είναι δύσκολο να βρεις καλή γλυκιά μελιτζάνα. Μου είπε λοιπόν, λέει ο Περατέρ, ότι είναι πολύ γλυκά. Έτσι, λοιπόν, βγάζει μια γλυκύτητα, μια γλύκα αυτή η μελιτζάνα, η φλάσκα που έχω πάρει, και κάνει μια ιδιαίτερη γεύση, τη νιώθει στη μελιτζάνα, δεν έχει πολύ αλάτι, βλέπετε ότι βάλαμε ελάχιστο αλάτι, έτσι, και όσο ήταν το αλάτι ας πούμε από παρμεζάνα. Τώρα, άρα είπαμε ότι θα την έκοβα τη μελιτζάνα ακόμα πιο ψηλή, όσο γίνεται. Μετά, κρεμμύδι, θα έβαζε περισσότερο κρεμμύδι, νομίζω δεν χρειάζεται να έβαζε περισσότερο, ένα μεγάλο κρεμμύδι είναι αρκετό. Λοιπόν, τώρα θα ξεχάσω, θα το πω αυτό και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, βγήκανε 20 κομμάτια, έτσι, από 2 μελιτζάνες, που σημαίνει ότι για μια μεγάλη οικογένεια είναι λίγα. Που θα πάρετε 4 μελιτζάνες, βλέπετε ότι είχα μεγάλες μελιτζάνες. Θα πάρετε 4 μελιτζάνες και όλα τα υλικά, εκτός από και αυγό, θα βάλετε διπλά. Δηλαδή, μεγάλο ματσάκι μαϊντανό, 2 μεγάλα κρεμμύδια αν θα πάρετε 4 μελιτζάνες, σκόρδο δεν θα τον χαλάσει, εγώ έβαλα 4 σκελίδες, θα μπορείτε να βάλετε και
και 8 που λέει ο λόγος, αλλά 8 νομίζω είναι πολύ, λίγο λιγότερο. Βλέπετε πώς είναι τα πράγματα, δηλαδή διπλή δόση κάνεις, αλλά δεν μπορείς τα άλλα υλικά. Το βασικό υλικό βάζεις διπλό, δηλαδή 4 μελιτζάνες, 2 κρεμμύδια, οκ, δεν θα το χαλάσει, αλλά 8 σκελίδες σκόρδο είναι πάρα πολύ. Έτσι δεν είναι, που σημαίνει ότι δεν θα βάλεις 8, δεν κάνουμε σκορδαλιά, να έχει μια γεύση, αλλά να μην είναι εντελώς σκόρδο, ας πούμε, να είναι βαρύ το στομάχι, που σημαίνει ότι θα βάλετε 5-6 maximum σκελίδες, έτσι. Τώρα ο μαϊντανός δεν θα τον χαλάσει, του πάει πάρα πολύ μαϊντανός, στη μελιτζάνα πάει πάρα πολύ μαϊντανός και κόλαντρο. Αλλά κόλαντρο εντάξει, δεν έχει αυτή η συνταγή κόλαντρο. Είπαμε μην ξεπικρίσετε τη μελιτζάνα για να έχει γεύση και να έχει γλυκύτητα. Προσοχή στο αλάτι, μην το κάνετε πολύ αλμυρούς. Και αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να τις ψήσετε καλά, να τις μαγειρέψετε δηλαδή. Αλλά να κρατάνε κιόλας. Βλέπετε πόσο λεπτή ισορροπία είναι, να είναι μαγειρεμένη η μελιτζάνα, αλλά να μην είναι νιανιά, γιατί θα γίνει πολτός μετά, δεν το θέλουμε. Εδώ είναι κομμάτια, δηλαδή άμα θα δείτε στο κοντινό, έχει κομμάτια, το βλέπετε τη μελιτζάνα, βλέπετε το κρεμμύδι κτλ. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία. Άρα θα το μαγειρέψετε, αλλά θα είστε από πάνω, δηλαδή θέλει περίπου 10 με 12 λεπτά μαγείρεμα. Αν βλέπετε, είπαμε ότι είναι 2 κουταλιές της σούπας λάδι, κουτάλες εγώ έβαλα, όχι κουτάλια που τρώμε, κουτάλα. Αν βλέπετε ότι είναι στεγνό όταν αρχίζετε και κάνετε το πρώτο ανακάτεμα, θα βάλετε λίγο λάδι ακόμα, άλλο ένα κουτάλι. Έτσι, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και να το φτάσετε στο σημείο να είναι λίγο πιο μαλακό από το al dente, λίγο πιο μαλακό, έτσι, για να γίνει μια σύσταση πάρα πολύ σωστή την ώρα που το ανακατεύετε. Τώρα, ό,τι αφορά τα τυριά, εδώ αφήστε τη φαντασία σας να οριάζει. Δεν θέλετε κασέρι που έχω βάλει εγώ, να βάλετε γκούντα, να βάλετε μοτσαρέλα που θα του πάει πάρα πολύ. Να βάλετε, αλλά γιατί να μην προτιμήσουμε ελληνικό κασέρι, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τα άλλα, εγώ έβαλα το κολλιό και μια χαρά μου βγήκανε κούκλα. Λοιπόν, οπότε, το τυρί που έβαλα μέσα λοιπόν, την παρμεζάνα, ένα φλιτζάνι, όχι πάρα πολύ γεμάτο, που δίνει λίγο γλυκύτητα και αυτό. Η παρμεζάνα σαν τυρί, ναι μεν είναι αλμυρό, αλλά είναι γλυκό τυρί. Έτσι. Λοιπόν, μπορείτε να βάλετε πικάντικο τυρί, μπορείτε να βάλετε πεκορίνο, μπορείτε να βάλετε πεκορίνο του καραλί. Καραλής ή καράλης νομίζω. Τέλος πάντων, τα τυριά, η τυροκομείο καράλης, θα βάλετε από εκεί, έχει καταπληκτικό πεκορίνο. Να προτιμήσουμε τα ελληνικά τυριά, έτσι, στην Ελλάδα βρισκόμαστε, δεν χρειάζεται. Έχουμε δικά μας προϊόντα που είναι άστα, έχουν να ζηλέψουν πολύ. Οπότε, θα προτιμήσετε ένα πικάντικο τυρί, δηλαδή να είναι τα τυριά αμφιλοχής πάρα πολύ ωραία, τι να λέμε τώρα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν δεν θέλετε καθόλου τυρί, μη βάζετε καθόλου. Όμως, μέσα στη γέμιση, δηλαδή αν δεν θέλετε να βάλετε γεμιστό, δηλαδή να το κάνετε γεμιστό με κασέρι, μην το κάνετε, αλλά μέσα σε μείγμα πρέπει να βάλουμε, γιατί το συγκρατεί, δηλαδή το κάνει να μην διαλύονται οι μελιτζανοκεφτέδες, μαλατζάνα είναι στα Ιταλικά, μελιτζανοκεφτέδες την ώρα που ψήνονται, έτσι. Λοιπόν, είπαμε και τα τυριά. Τώρα για το ψήσιμο, λοιπόν, μπορεί να γίνει τηγανιτός. Αλλά να φανταστείτε τώρα, για να γίνει τηγανιτός, ακόμα και με ελάχιστο λάδι, θα το ρουφήξει, δεν υπάρχει περίπτωση, θα το ρουφήξει. 1000 φορές είπαμε ότι οι κεφτέδες οι οποίοι είναι τηγανιτοί είναι πάρα πολύ νόστιμοι. Okay. Εσείς αποφασίζετε για το σπίτι το δικό σας. Αν θέλετε, τους κάνετε τηγανιτούς. Αν δεν θέλετε, τους κάνετε ψητούς. Είτε έτσι, είτε αλλιώς, η φρυγανιά μπαίνει από πάνω. Έτσι. Απλά να είστε προετοιμασμένοι ότι αν θα τους τηγανίσετε, οπωσδήποτε θα ρουφήξει πάρα πολύ λάδι. Εδώ έχουμε αρκεστεί
σε 3 κουταλιές λάδι. Αν θα το στιγανίσετε, δυστυχώς θα πάρει πολύ περισσότερο. Λοιπόν, τώρα αν θέλετε να το κάνετε στο αερογρίλ, εγώ δεν χρησιμοποιώ αυτό το gadget, για πολλούς και διάφορους λόγους. Δεν λέω τίποτα, δεν είμαι αρνητική, αλλά για μένα δεν ταιριάζει και είναι ιδεολογικά και μόνο, διότι εγώ πιστεύω ότι μας διευκολύνει τη δουλειά. Υπάρχουν γυναίκες που εργάζονται πάρα πολύ και έρχονται αργά το βράδυ στο σπίτι και έχουν μικρά παιδιά και πρέπει να κάνουν κάτι γρήγορα, να ταΐσουν την οικογένεια. Εκεί καταλαβαίνω εγώ. Έτσι, εγώ ποιος είναι ο λόγος να το πάρω? Μου έχουν κάνει πρόταση να κάνω διαφήμιση, δηλαδή να το διαφημίσω και να φτιάξω κάποιους μεζέδες ή φαγητά και τα λοιπά μέσα στο αερογρίλ. Όχι. Είπα όχι. Γιατί ξεχνάμε τα πάντα. Ξεχνάμε σιγά σιγά να ζυμώνουμε, ξεχνάμε σιγά σιγά να φτιάχνουμε τα χειρονακτικά μας, ξεχνάμε σιγά σιγά να πλέκουμε, να κεντάμε, οτιδήποτε, δηλαδή όλο κάνει η τεχνολογία μας. Όχι ρε παιδιά, δεν δουλεύει έτσι το μυαλό. Το μυαλό θέλει ερέθισμα. Ποιο είναι το ερέθισμα? Ερέθισμά μας βρίσκεται στα άκρα των δαχτύλων, το έχουμε πει. Δηλαδή, αν δεν τα δουλεύουμε, σταματάει και το μυαλό. Σταματάει και το μυαλό. Λοιπόν, γι' αυτό εγώ είμαι αυτής της κατηγορίας, το να μην όσο γίνεται να αποφεύγω, δηλαδή εννοείται ότι αν είναι να φτιάξω μια τούρτα, θα χρησιμοποιήσω μίξερ, έτσι. Λογικό το βλέπω, παρότι οι γιαγιάδες μας δεν το είχαν αυτό. Εντάξει, μην τρελαθώ τώρα, ντίκι στο χέρι, είμαι και μουσικός, δηλαδή έτσι και θα κάνω 2 τούρτες στο χέρι, θα χτυπάω τα αυγά, την τέταρτη τα χέρια μου θα είναι ξύλινα και δεν θα μπορέσω να παίξω εγώ. Έτσι λοιπόν, οπότε πρέπει κατά κάποιο τρόπο να τα προστατεύω. Από εκεί και πέρα το να ζυμώσω δεν μου κάνει κακό στα χέρια, σε καμία περίπτωση, ίσα ίσα. Μου κάνει πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, γι' αυτό εγώ είμαι κατά, για τη δική μου οικογένεια, για τη δική μου περίπτωση, είμαι κατά τον αερογρίλ και όλα αυτά τα καινούρια που βγαίνουν. Δεν είμαι αρνητική, αν σας αρέσει, πάρτε το, μην παρεξηγηθώ, έτσι. Λοιπόν, και αν θέλετε να φτιάξετε, αυτή είναι μία πάρα πολύ καλή περίπτωση για το αερογρίλ, είναι de facto αυτό, θα σας βγουν ακόμα πιο τραγανά από ό,τι είναι και σε πιο γρήγορο χρόνο. Λοιπόν, τι άλλο να πω, νομίζω τα είπα όλα, είπαμε για τα τυριά, είπαμε το κόψιμο ποιο πρέπει να γίνει, είπαμε αν θα κάνουμε διπλή δόση, ναι, μελιτζάνα διπλή, δηλαδή 4 μελιτζάνες, τότε θα σας βγουν γύρω στα 40-45 τεμάχια μελιτζανοκεφτές. Μπορείτε να πάρετε γκαλέτα, μπορείτε να πάρετε τριμμένη φρυγανιά. Το ίδιο μας κάνει, δεν έχει αλεύρι και μη βάλετε αλεύρι, δεν υπάρχει λόγος, κρατιούνται μια χαρά, το βλέπετε, κοιτάξτε και όσο περνάει τόσο πιο τραγανά γίνονται. Λοιπόν, οπότε δεν υπάρχει λόγος να βάζουμε αλεύρι στα αυτά. Επίσης, είπαμε μαϊντανό, ναι. Τυρί μέσα γεμιστό κασέρι μπορείτε να το αντικαταστήσετε, μην παραβλέπετε το τυρί που είναι μέσα στο μείγμα, έτσι, το τριμμένο. Ωραία, λοιπόν ψήνουμε είπαμε στους 200 βαθμούς, προθερμασμένος φούρνος, να φτάσει στους 200 βαθμούς, δηλαδή όταν θα μπουν οι κεφτέδες μέσα στο φούρνο πρέπει ο φούρνος να είναι full, έτσι, και 20 λεπτά. 20 λεπτά θα πάρει ωραίο χρυσαφί χρώμα από πάνω, θα πάρει λίγο πιο σκούρο χρώμα από κάτω και είναι έτοιμα. Δεν χρειάζεται να το κρατήσετε παραπάνω γιατί είναι μαγειρεμένο. Δεν χρειάζεται τίποτα. Λοιπόν, πιστεύω ότι τα κάλυψα όλα. Οτιδήποτε ξέχασα, εδώ σας έχω. Και εσείς θα μου πείτε ότι κυρία Αλμπίνα αυτό δεν το είπατε, τι να κάνω και πώς να κάνω και ξέρετε ότι θα απαντήσω. Σήμερα είναι η μέρα
Παρασκευή, το βίντεο που ετοιμάζω για την Κυριακή που μας έρχεται, και σήμερα Παρασκευή 13 Ιουνίου έχουν οι μαθητές μου του οδείου με ένα live, μια εμφάνιση σε ένα μαγαζί στη Φωκίωνος Νέγκρη. Είμαστε sold out, τα παιδιά περιμένουν πώς και πώς να δείξουν αυτά που έχουμε μάθει. Είναι ένα αφιέρωμα στο ελληνικό κινηματογράφο, παλιά τραγούδια από ελληνικές κομμωδίες και όχι μόνο, και θα περάσουμε σούπερ. Εγώ την άλλη Παρασκευή, 20 Ιουνίου, θα έχω το δικό μου live προσωπικό. Πολλοί κόσμος το περιμένει και με ρωτάει. Ελένη, αν το βλέπεις, ετοιμάσου, γιατί το μαγαζί δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο και καλό να γίνουν κρατήσεις. Την αφίσα θα σας βάλω στην ανάρτηση στην κοινότητα, θα δείτε που είναι. Αν είστε στην Αθήνα, είναι στο κέντρο της Αθήνας, στην ιστορική πλατεία Φωκίωνος Νέγκρη. Το μαγαζί λέγεται Φώκα Νέγκρα Καφέ Μπιστρό. Λοιπόν, αν θέλετε, κλείνετε το τραπέζι και θα χαρώ να σας γνωρίσω και από κοντά. Τελειώνω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσιτο, τη Λίζα, που είναι η Λίζα μας. Λίζα. Λίζα, έλα. Έλα να σε δουν τα κορίτσια. Έλα, ανέβα, ανέβα. Έλα, έλα, έλα. Ανέβα. Μπράβο. Λίζα. Και ο Περατέρ, και σας εύχομαι καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά, φιλάκια πολλά, γεια σας.